Σεβασμιότατε, κύριε Βουλευτά, κυρίες και κύριοι, σας καλησπερίζουμε και σας καλωσορίζουμε στην παρουσίαση των νέων εκδόσεων της Δημόσιας Βιβλιοθήκης Ζακίνθου, που ολοκληρώθηκαν πρόσφατα από την υπηρεσία μας. Η πρώτη έκδοση αφορά Αρχείο Διονυσίου Ρώμα, Επιτροπή Ζακίνθου, σε επιμέλεια του ιστορικού Χαράλαμπου Βλαχόπουλου, και η δεύτερη έκδοση αφορά Ύμνο στην Ελευθερία, φωτογραφική ανατύπωση της πρώτης έκδοσης, που έγινε στο Μεσολόγγινο το 1825. Πριν ξεκινήσουμε, θα καλέσω τον πρόεδρο του Εφορευτικού Συμβουλίου, τον κύριο Φίλιππο Συνετό. Σεβασμιότατε κύριε Βουλευτά, κύριοι και κύριοι εκπρόσωποι των αρχών, σας καλωσορίζουμε στην πρώτη εκδήλωση που κάνουμε για το 2026 εδώ στη Βιβλιοθήκη, με την χαρά και την ικανοποίηση ότι ξεκινάμε ελπιδοφόρα με δύο έργα που τα είχαμε από χρόνια στο μυαλό μας ότι πρέπει να τα δημοσιεύσουμε, να τα τυπώσουμε και να τα κυκλοφορήσουμε, επειδή ακριβώς συνθέτουν αυτό που λέμε τη σπουδαιότερη έκφραση του ζακινθινού πολιτισμού, των γραμμάτων και των τεχνών στο νησί μας. Και είμαστε ιδιαίτεροι χαρούμενοι που φιλοξενούμε τον κύριο Βλαχόπουλο, ο οποίος είναι ο συγγραφέας αυτού του δίτομου έργου. Τον πρώτο τόμο τον εξέδωσε το Πανεπιστήμιο Αθηνών, λόγω της σπουδαιότητας και της σημαντικότητας του έργου και λόγω του ότι συνιστούσε και τη διδακτορική διατριβή του κυρίου Βλαχόπουλου. Το δεύτερο έργο ήταν μια δική μας πρωτοβουλία. Εξ όσων γνωρίζω, αντίστοιχη πρωτοβουλία πήρε η Βουλή των Ελλήνων, η οποία λόγω της επετείου των 200 χρόνων από την πρώτη εκτύπωση του Εθνικού Ύμνου στο Μεσολόγγιο το 1825, επανατύπωσε τον ίδιο ακριβώς έργο, αλλά σε 20 γλώσσες, κύριε Βουλευτά, και νομίζω είναι ένα πάρα πολύ καλό δώρο του Προέδρου της Βουλής προς τους κυρίως εκπροσώπους των ξένων χωρών, γιατί 20 γλώσσες είναι μια πολύ μεγάλη, είναι παγκοσμία κοινότητα σήμερα. Εμείς όμως πήραμε αυτή την πρωτοβουλία γιατί θέλαμε όποιος το επιθυμεί να μπορεί να το έχει σαν δείγμα γραφής πώς λειτουργούσε πριν 200 χρόνια εδώ η τοπική κοινωνία. Αυτό το έργο, όπως θα σας πούν και ειδικότερα και ο κύριος Βλαχόπουλος αλλά και η κυρία Τσουκαλά, η οποία επιμελήθηκε την προσπάθεια αυτή για την επανακυκλοφορία του Εθνικού Ύμνου, ήταν μια, ας το πούμε έτσι, πρωτοβουλία και του ίδιου του Σολομού και του μεταφραστή του έργου, ενός Ιταλού, λόγιου καθηγητή της Ιταλικής γλώσσας εδώ στη Ζάκυνθο, για να τυπωθεί στο Μεσολόγγι που υπήρχε τότε το τυπογραφείο του Μέγερ, του Φιλέλληνα Ελβετού Μέγερ, εκεί εγκατεστημένο. Εμείς από την πλευρά μας θέλω να σας ευχαριστήσω και για την αγάπη σας και για τη συμπαράστασή σας. Πιστεύω ότι και το 2026 θα είναι μια γόνιμη χρονιά. Έχουμε έργα μπροστά μας. Έχουμε να ολοκληρώσουμε αυτό που λέμε εμείς θησαυροφυλάκιο της βιβλιοθήκης, δηλαδή ένα στεγανοποιημένο απόλυτα δωμάτιο, όπου θα φυλάμε τα καθαρά, πεντομωμένα τεκμήρια της βιβλιοθήκης, τα παλέτυπα δηλαδή. Έχουμε μια ανακαίνιση που την περιμένουμε μετά από ενέργειες του κ. Βουλευτή και του Δήμου να μονώσουμε επιτέλους τα παράθυρα. Και βεβαίως έχουμε και την πρόκληση, και θα σας το ανακοινώσω αυτό για πρώτη φορά απόψε, ότι μπαίνω σε μια εποχή όπου γίνεται μεγάλη συζήτηση, κυρίως στην Ιταλία, για το πώς θα τιμήσουμε τα 200 χρόνια από το θάνατο του ποιητή το 2027 και τα 250 χρόνια από τη γέννηση του ποιητή το 2028. Υπάρχει ενδιαφέρον να γίνουν εκδηλώσεις και εδώ στη βιβλιοθήκη. Η άποψή μας εμάς είναι ότι πρέπει να δώσουμε το χέρι όλοι οι τοπικοί φορείς, και βέβαια μέσα σε αυτούς βεβαίως συμπεριλαμβάνουμε και το Μουσείο Σολομού και όλα τα άλλα πολιτιστικά κέντρα που υπάρχουν στο νησί μας, γιατί πιστεύουμε ότι ενωμένοι μπορούμε να πάμε πάντα μπροστά σε τέτοιους είδους εκδηλώσεις. Παρά τα αυτά, εμείς σεμνά και ταπεινά θα κάνουμε το χρέος μας όπως συνήθως κάνουμε μέχρι τώρα. Θα μου επιτρέψετε να δώσω το λόγο πλέον στους ομιλητές, και αν θέλει να χαιρετήσω ο κύριος Βουλευτής ή ο Σεβασμιότατος. Από μένα σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ πολύ ώρα θα σας καθυστερήσω να ξεκινήσετε. Απλώς να ευχαριστήσω τη βιβλιοθήκη για το έργο το οποίο παράγει για μία ακόμα φορά, σεβασμιότατε, γιατί πραγματικά γίνεται ένα πολύ σημαντικό έργο σε ένα χώρο ο οποίος, όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, δεν λειτουργούσε επί χρόνια, και το τελευταίο διάστημα, από το 19 και μετά, είναι ένας χώρος πραγματικά ο οποίος χρησιμοποιείται για τέτοιες σημαντικές εκδηλώσεις. Και να συγχαρώ και τους ομιλητές και τους συγγραφείς για την δουλειά την οποία έχουν κάνει και για την παρουσίαση τη σημερινή, που δεν είναι μια απλή βιβλιοπαρουσίαση σήμερα, αλλά είναι πραγματικά η ιστορία του τόπου μας, του πολιτισμού μας, και νομίζω ότι πρέπει αυτές οι εκδηλώσεις να στηρίζονται, πρέπει αυτά τα έργα να γίνονται, γιατί έτσι κρατάμε τη μνήμη μας, βλέπουμε την παραγωγή μεγάλη γνώσης και πολιτισμού
στα Επτάνησα όλο το προηγούμενο διάστημα και νομίζω ότι έτσι θα πρέπει να συνεχίσουμε και στη σημερινή περίοδο. Όντως, υπάρχει μια πολύ καλή συνεργασία και κλείνω με αυτό, ότι με το Θησαυροφυλάκιο, και πρέπει να ευχαριστήσω τη Βουλή των Ελλήνων για το γεγονός ότι τη χρηματοδότηση την έχει αναλάβει η Βουλή των Ελλήνων σε όποιο ποσό και αν είναι, πρέπει να το ξέρετε αυτό. Άλλωστε ζητάει να ξεκινήσουν τα έργα και ανάλογα με την πρόοδο των εργασιών να συνεχίσει τη συγκεκριμένη χρηματοδότηση. Και θα χρηματοδοτηθούμε και για άλλα πράγματα τα οποία υπάρχουν, γιατί υπάρχει μια πάρα πολύ καλή συνεργασία. Και βέβαια και το Υπουργείο Εσωτερικών για το γεγονός ότι αλλάζουμε όλα τα παράθυρα της βιβλιοθήκης. Ήδη το ποσό έχει έρθει στο Δήμο, στο ποσό το οποίο ζητήσαμε και ακόμα παραπάνω. Είναι κατά 20.000 αυξημένο, οπότε δεν έχουμε κανένα πρόβλημα για να γίνουν τα παράθυρα, για να μην μπαίνουν τα νερά μέσα και έχουμε αυτά τα προβλήματα που είχαμε στο παρελθόν. Εγώ να σας ευχαριστήσω για μια ακόμα φορά και έτσι θα συνεχίσουμε σε απόλυτη συνεργασία για να κάνουμε αυτό το οποίο πρέπει και το οποίο είμαστε υποχρεωμένοι για τον τόπο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαρητήρια και εύχομαι κάθε επιτυχία. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον βουλευτή μας. Κύριε Βλαχόπουλο, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας, σεβασμιότατε κύριε Βουλευτά, κυρίες και κύριοι. Είμαι πολύ ευτυχής όταν βρίσκομαι στη Ζάκυνθο. Το έχω πει πολλές φορές και δεν είναι σχήμα λόγου, γιατί αισθάνομαι, και αυτό το επαναλαμβάνω πολλές φορές, πολιτογραφημένος Ζακύνθιος εδώ και 2-3 δεκαετίες, γιατί η ενασχόλησή μου με το Διονύσιο Ρώμα και το αρχείο του χρονολογείται από το 2007, οπότε κλείνουμε περίπου μια 20ετία, όπου σχεδόν καθημερινά τον έχω παρέα, κουβεντιάζουμε, μου λέει τα μυστικά του, προσπαθώ να του εκμεεύσω πράγματα και να τα γράψω και να τα φέρω στο φως. Οπότε η σημερινή παρουσίαση του τόμου είναι μια δικαίωση των προσπαθειών μου, γιατί μετά από 20 χρόνια καταφέρνω να φέρω στο φως τα αρχεία του Διονυσίου Ρώμα, τα οποία βρίσκονται στο ΕΛΙΑ, στο Ελληνικό Ιστορικό και Λογοτεχνικό Αρχείο, το οποίο βρίσκεται στην Πλάκα, και είναι περίπου 300 και παραπάνω ανέκδοτα έγγραφα, στα οποία στηρίχτηκε η διατριβή μου, χωρίς βέβαια να στηριχτεί μόνο σε αυτά, αλλά αυτά τα έγγραφα είναι πραγματικά ανέκδοτα και δεν έπρεπε να μείνουν στο σκοτάδι. Όπως μπορείτε να δείτε, η διατριβή μου δημοσιεύτηκε το 2020. Είχε να κάνει με μια εκτενή παρουσίαση της ζωής του Διονυσίου Ρώμα και της προσφοράς του στην Ελληνική Επανάσταση. Η διατριβή όμως αυτή ξεπέρασε τις 640 σελίδες. Είναι ένας ογκώδης τόμος, όπου χωρίς να έχουμε καθόλου μέσα περιλάβει αρχαιακό υλικό, παρά μόνο μικρά αποσπάσματα, προσπαθούσαμε να αναδείξουμε την προσφορά του Ρώμα προεπαναστατικά και κυρίως στη διάρκεια της Επανάστασης. Δεν υπήρχε λοιπόν χώρος στον ίδιο τόμο να εκδώσουμε και το αρχαιακό υλικό. Αυτό το καταφέρνουμε σήμερα με την ευγενική και επίμονη προσπάθεια και του κυρίου Συνετού, ο οποίος είναι ο πρώτος και ίσως ο μόνος που κατάλαβε από νωρίς την αξία αυτών των τεκμηρίων και πραγματικά προσπάθησε για την ανέβρεση της χρηματοδότησης, και νομίζω ότι αν αισθάνομαι εγώ μία φορά περήφανος, άλλο τόσο πρέπει να αισθάνεται και ο ίδιος, γιατί πραγματικά αγωνίστηκε για αυτόν τον τόμο. Όσον αφορά το αρχείο Διονυσίου Ρώμα, η πρώτη έκδοση είχε γίνει το 1900 και το 1906, όπως μπορείτε να δείτε, ένα δίτομο έργο του Δημητρίου Καμπούρογλου, όπου υπήρχαν σε κάθε τόμο 300 και παραπάνω έγγραφα, σύνολο γύρω στα 600. Είναι η μόνη προσφορά, η μόνη, ας το πούμε, παρουσίαση του αρχαιακού υλικού που έχει να κάνει με το Ρώμα. Από τότε μέχρι σήμερα έχουν περάσει παραπάνω περίπου 120 χρόνια και ο Ρώμας παραμένει αφανής. Χρησιμοποιήθηκε αρχαιακό υλικό του Καμπούρογλου σε πολλές μελέτες στον αιώνα που πέρασε, αλλά κανένας δεν ενδιαφέρθηκε να εκδώσει τη συνέχεια του αρχείου Ρώμα και να μαζέψει όλο το υλικό του, ώστε να έχουμε μια συνολική παρουσίαση του αρχείου του. Λοιπόν, αυτό επιχειρούμε να κάνουμε σήμερα. Επιχειρούμε να ολοκληρώσουμε, και νομίζω το επιτυγχάνουμε, το αρχαιακό υλικό που έχει να κάνει με το Διονύσιο Ρώμα, καθώς οι προηγούμενες προσπάθειες στον αιώνα αυτόν απέτυχαν. Ο ίδιος ο Καμπούρογλου είχε εκμυστηρευτεί στον δισέγγωνο του Ρώμα, το Διονύση Ρώμα, ότι ήθελε να εκδώσει τα κατάλοιπα του αρχείου του, και μάλιστα ο Καμπούρογλου σε μια φράση λέει ότι είχε το μαράζι να ολοκληρώσει την έκδοση του αρχείου Ρώμα με ένα τρίτο τόμο, μετά το δικό του δίτομο έργο.
το οποίο δεν το πέτυχε ποτέ. Την ίδια προσπάθεια είχε ξεκινήσει και ένας άλλος απόγονος του Ρώμα από Θηλιγωνία, ο Αλέξανδρος Βούλτσος, ο οποίος και αυτός είχε αρχίσει να συγκεντρώνει το υλικό. Μάλιστα, ο Βούλτσος είχε ασχοληθεί με το υλικό ακριβώς που δημοσιεύουμε σήμερα, το Ελιά, και είχε είχε μελετήσει τα έγγραφα, τα είχε χαρακτηρίσει σε ανέκδοτα και εκδεδομένα, τα είχε δακτυλογραφήσει, ήταν έτοιμη σχεδόν αυτή η έκδοση. Για κάποιους λόγους που δεν γνωρίζουμε, το αρχείο αυτό παραδόθηκε στο Ελιά, ανέκδοτο και ανολοκλήρωτο. Ο τρίτος και τελευταίος που προσπάθησε να εκδώσει το αρχείο Ρώμα ήταν ο τοπικός ιστοριογράφος της Ζακίνθου, ο Ντίνος Κονόμος, ο οποίος είχε ξεκινήσει να συλλέγει έγγραφα. Μάλιστα, στο αρχείο Κονόμου, το οποίο φιλοξενείται στη βιβλιοθήκη εδώ, υπάρχει μια ενότητα που λέγεται Συμπλήρωμα στο αρχείο Διονυσίου Ρώμα. Και ο Κονόμος όμως, πέρα από την αρχική συλλογή κάποιων αρχικών εγγράφων, δεν προχώρησε σε αυτή την προσπάθεια, σε αυτή την ολοκλήρωση. Έτσι λοιπόν πέρασε ένας αιώνας, όπως είπαμε, χωρίς το αρχείο Ρώμα να ολοκληρωθεί. Δεν το αλλάζουμε, γυρίζουμε στην προηγούμενη. Λοιπόν, γιατί είναι τόσο σημαντικό να μιλήσουμε για το Διονύσιο Ρώμα? Ο Διονύσιος Ρώμας είναι ένας από τους μεγάλους αδικημένους της ιστορίας. Ένας άνθρωπος ο οποίος πρόσφερε τα πάντα στην Ελληνική Επανάσταση, πολιτικά, διπλωματικά, οικονομικά. Στη διατριβή υπάρχουν καταπληκτικές λεπτομέρειες για το πόσο αναλώθηκε ο ίδιος ως στόχο ζωής για το καλό της Επανάστασης και σαν πολιτικός αλλά και σαν οικονομικός αιμοδότης του αγώνα. Και δυστυχώς η ελληνική ιστοριογραφία τον αγνοεί σχεδόν συστηματικά. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι στην ιστορία του ελληνικού έθνους ο Διονύσιος Ρώμας αναφέρεται μόνο σε δύο περιπτώσεις. Σε δύο γραμμές μόνο υπάρχουν για την προσφορά του. Τίποτα άλλο. Γι' αυτό και στη διατριβή μου, στην εισαγωγή, διατύπωνα ακριβώς αυτό. Ότι στην ουσία ο Διονύσιος Ρώμας και οι συνεργάτες του της Επιτροπής Ζακίνθου είναι αδικημένοι στην ιστορία, γιατί παρόλο που αγωνίστηκαν, δεν αναγνωρίζονται καθόλου. Και αυτό νομίζω ότι έρχεται να το αποκαταστήσει και η διατριβή, αλλά και η δημοσίευση του αρχαιακού υλικού που επιχειρούμε σήμερα. Μόνο ο Κονόμος είχε γράψει μια μονογραφία το 1972, ο Διονύσιος Ρώμας και η Ελληνική Εθνεγερσία, όπου προσπαθούσε να αναδείξει την προσφορά του, αλλά ο Κονόμος, παρόλο το ότι ήταν πάρα πολύ φίλεργος και επίμονος στις μελέτες του, δεν ήταν ιστορικός με την έννοια της επιστημονικής διασταύρωσης των στοιχείων του, ήταν ένας ιστοριοδίφης, ένας τοπικός ιστοριογράφος, και παρόλο που προσπάθησε να αναδείξει το τοπικό, ας το πούμε, πρωταγωνιστή, το Διονύσιο Ρώμα, δεν έτυχε της αναγνώρισης που θα έπρεπε και της συνέχειας από τους ιστορικούς της ελληνικής ιστοριογραφίας, ας το πούμε. Ποιος είναι λοιπόν ο Διονύσιος Ρώμας? Έχουμε έναν αριστοκράτη, ο οποίος είχε το τίτλο του Κόντε από τη Βενετική Δημοκρατία, ο οποίος όμως ζει σε μια φοβερά ρευστή περίοδο. Είναι η περίοδος που γεφυρώνει τον 19ο με τις αρχές του 20ου αιώνα, μάλλον συγγνώμη, το 18ο με τις αρχές του 19ου αιώνα. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος γνώρισε διαφορετικές κυριαρχίες στη διάρκεια της ζωής του. Είναι χαρακτηριστικό ότι προσπάθησε να βοηθήσει την Ελληνική Επανάσταση όχι ως Βενετός αριστοκράτης, αλλά ως Αγγλοϊόνιος υπηκός, γιατί ήταν οι Βρετανοί τότε, ενώ στο μεσοδιάστημα όλων αυτών πέρασαν από τα Επτάνησα οι Γάλλοι με διάφορες μορφές, αλλά και οι Ρώσοι ακόμα. Σε μια ρευστή τέτοια περίοδο λοιπόν έντονων αλλαγών, ο Ρώμας επέδειξε δύο φοβερά χαρακτηριστικά. Το ένα ήταν η φοβερά επίμονη προσήλωσή του στην ελληνική απελευθέρωση, στον αγώνα του απελευθέρωση του έθνους, και το δεύτερο ήταν η φοβερή του ευελιξία, με την οποία κατόρθωνε να επιβιώνει και να ελύσεται παρόλες τις αλλαγές των περιστάσεων και να προσαρμόζεται στη ρευστή κατάσταση των ημερών, πάντοτε για να επιτύχει και να υλοποιήσει το στόχο που είχε θέσει από νωρίς. Βοηθήθηκε σε αυτό πάρα πολύ και ο ίδιος το προώθησε από την τεκτονική του ιδιότητα. Ο Ρώμας θεωρείται ο εισηγητής του τεκτονισμού στον ελληνικό χώρο. Ένας τεκτονισμός ο οποίος στα ιδεώδη του δεν επιτρέπει καμία πολιτική ή θρησκευτική ή οποιαδήποτε άλλη ανάμειξη των μελών του. Παρ' όλα αυτά, ο Ρώμας, λόγω των εθνικών ιδεωδών της εποχής, κατόρθωσε σταδιακά να χρησιμοποιήσει τεκτονικούς διάβλους για να επιτύχει το καλό της Επανάστασης. Πολλά από τα έγγραφα τα οποία συντάσσει και αποστέλλονται προς τέκτονες, αδελφούς του, οι οποίοι λόγω του μεγάλου κύρους που είχε στον τεκτονισμό ο Διονύσιος Ρώμας δεν μπορούν παρά να ανταποκριθούν στις συμβουλές του και στις επιθυμίες του. Θα δούμε και κάποια παραδείγματα και παρακάτω.
Ο Ρώμας επίσης είναι ένας μεγάλος ευεργέτης. Πριν ακόμα καθιερωθεί η έννοια του ευεργετισμού στον ελληνικό χώρο και πριν από τους μεγάλους ευεργέτες που ξέρουμε, τους υπηρώτες κτλ., που έχουν χτίσει διάφορα κτίσματα, έχουν ιδρύσει ιδρύματα στην Αθήνα κτλ., ο Ρώμας ήταν εκείνος ο οποίος ανάλωσε όλη την περιουσία του χάρη του ελληνικού αγώνα. Λέγεται μάλιστα ότι ήταν ο πιο πλούσιος άνθρωπος της Επτανήσου, στη διάρκεια πριν από την Επανάσταση, και όταν τελείωσε η Επανάσταση ήταν σχεδόν πανφτωχός. Αυτό σημαίνει ότι χρηματοδοτούσε με ίδια μέσα όλες τις ενέργειες, πολλές από τις οποίες είχαν να κάνουν με αποστολή εφοδίων, εθελοντών, γενικότερα δηλαδή για όποιες ανάγκες είχε η Ελληνική Επανάσταση, και κορυφώθηκαν βέβαια οι ενέργειές του στην προσπάθεια διάσωσης του Μεσολογγίου. Είναι ο κύριος, ας το πούμε, αιμοδότης οικονομικός, αυτός και η Επιτροπή Ζακίνθου και όλοι οι Ζακίνθοι γενικά σαν κοινωνία, για την προσπάθεια να διασωθεί το Μεσολόγγι και να εφοδιαστεί για να μην υποκύψει στις δυνάμεις του Ταχή και του Ιμπραήμ. Ο Ρώμας λοιπόν ζει σε μια περίοδο, είπαμε, αφενός ρευστή, αφετέρου με μια περίοδο με έντονα πάθη. Παρ' όλα αυτά, μέσα από την ελλογραφία του αναδεικνύεται ως ένας τυπικός εκπρόσωπος του μέτρου. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν παρασύρεται ποτέ, οργίζεται ελάχιστες φορές, και όταν οργίζεται το κάνει γιατί βλέπει ότι οι αλληλογράφοι του έχουν εμπλακεί σε προσπάθειες σε τον εθνικό διχασμό, ας το πούμε, και αυτόν εκνευρίζει αφάνταστα, αλλά και πάλι προσπαθεί με την πειθό του λόγου και με τον ορθολογισμό να πείσει για το αυτονόητο. Ότι η Ελληνική Επανάσταση μπορεί να πετύχει μόνο όταν όλοι είναι μονιασμένοι και δεν υπάρχει περίπτωση να συγκρούονται ένας με τον άλλον. Όπως ξέρουμε πολύ καλά, στη διάρκεια του ελληνικού αγώνα είχαμε 2 εμφύλιους πολέμους, ανυπόφορα καταστρεπτικούς. Ο Ρώμας έχει συντάξει δεκάδες επιστολές προς όλους τους πρωταγωνιστές του εμφυλίου πολέμου, προτείνοντας τη σύνεση και την αυτοσυγκράτηση. Ο Ρώμας δεν είναι στρατιωτικός, δεν θα έρθει ποτέ στην Ελλάδα, στην κυρίως Ελλάδα επαναστατημένη τότε, για να πολεμήσει. Είναι όμως εκείνος ο πολιτικός και ο διπλωμάτης ο οποίος κινεί τα νήματα από όποια πλευρά μπορεί. Δηλαδή προσπαθεί να επηρεάσει πολιτικά και διπλωματικά τόσο την εξωτερική πολιτική του αγώνα και την εσωτερική, αλλά και να βρει στηρίγματα στον ευρωπαϊκό χώρο, με τον οποίο διατηρεί πολύ στενή συνεργασία, πάλι μέσω του τεκτονισμού θα λέγαμε, αλλά και λόγω του υψηλού κύρους που απολάμβανε, γιατί ο Ρώμας είχε πάρα πολλά υψηλά αξιώματα πριν την Επανάσταση, στη διάρκεια των διαδοχικών αλλαγών κυριάρχων που είδαμε στα Ιόνια. Ας επικεντρωθούμε όμως στο τι έπραξε και πρόσφερε ο Ρώμας και η Επιτροπή Ζακίνθου στη διάρκεια του αγώνα. Είναι ένα μικρό απόσπασμα, αυτό που βλέπετε, από τη διατριβή, όπου στην ουσία λέει ότι ο Ρώμας ασχολήθηκε με την κατάρτιση επιμελητείας για την αποστολή τροφίμων, πολεμοφοδίων και άλλου υλικού στην επαναστατημένη Ελλάδα, κυρίως στο Ναβαρίνο και στο Μεσολόγγι. Ο ίδιος με δικά του έξοδα ναυλώνει πλοία για συνεχείς αποστολές εφοδίων. Οργανώνει εθελοντικά σώματα πολεμιστών. Αυτό το κάνει και όχι μόνο όταν γυρίζει στη Ζάκυνθο το 1824, αλλά και νωρίτερα όταν βρίσκεται στη Βενετία. Πολλά ρεύματα φιλελλήνων πολεμιστών έρχονται από την Ευρώπη μέσω της βοήθειας που ο Ρώμας και οι συνεργάτες του προσφέρουν από τη Βενετία ως διάβλο επαφής με την επαναστατημένη χώρα. Ο ίδιος και οι συνεργάτες του φροντίζουν για τα προσωρινά δάνεια του αγώνα και την εξαργύρωση συναλλαγματικών του ελληνικού δημοσίου. Πέρα από το ότι ο ίδιος αγοράζει συναλλαγματικές του γνωστού δανείου, του διπλού δανείου από το Λονδίνο, πολλές φορές εξουδοτήθηκε από την ελληνική κυβέρνηση για να αναζητήσει ο ίδιος δάνειο στην Ευρώπη. Το έπραξε 2 φορές, αν και αυτά τα δάνεια δεν υλοποιήθηκαν, γιατί προέκυψε η λογική της δανειοδότησης από το Λονδίνο. Προστατεύει λιμοκτονούντα γυναικόπαιδα. Ξέρουμε ότι η Ζάκυνθος στην περίοδο εκείνη ήταν ένα από τα πιο μεγάλα καταφύγια των αγωνιστών του 1921, των οικογενειών τους, των αμάχων, αλλά και όλων εκείνων οι οποίοι από εδώ αντιστρόφως εξορμούσαν για να βοηθήσουν ως πολεμιστές την Ελληνική Επανάσταση. Χρηματοδοτεί την απελευθέρωση αιχμαλώτων, μεριμνά για την ασφάλεια επιφανών προσώπων. Όλοι οι μεγάλοι της εποχής εκείνης είτε πηγαίνουν στην Ευρώπη είτε έρχονται από την Ευρώπη, θα περάσουν από τη Ζάκυνθο. Θα συνομιλήσουμε με τον Ρώμα και τους συνεργάτες του. Είπαμε για την κατάπαυση των εμφυλίων συγκρούσεων. Να τονίσουμε τη μεγάλη προσφορά του ως του πρώτου μεγάλου κατάσκοπου που έχει να δείξει η Ελληνική Επανάσταση, γιατί είναι εκείνος ο οποίος οργανώνει ένα καταπληκτικό δίκτυο κατασκοπίας μέσα από τις τάξεις του Ιμπραήμ,
Υπάρχουν κάποιοι αξιωματικοί του Ιμπραήμ Ευρωπαίοι, οι οποίοι λόγω της τεκτονικής ιδιότητας διατηρούν επαφές με τον Ρώμα και τους συνεργάτες του και με τους οποίους ο Ρώμας διατηρεί επαφή. Οι συνεργάτες αυτοί υπηρετούν τον Ιμπραήμ, πληρώνονται από τον Ιμπραήμ, πολεμούν για τον Ιμπραήμ, αλλά στέλνουν πληροφορίες στο Ρώμα. Ο Ρώμας αυτές τις πληροφορίες αξιοποιεί για να τις στείλει στην ελληνική κυβέρνηση και πολλά πράγματα θα είχαν αποφευχθεί, γιατί η ελληνική κυβέρνηση δεν φάνηκε πολύ άξια να τα αξιοποιήσει, αν είχαν αξιοποιηθεί αυτά τα στοιχεία, γιατί ήταν από έμπιστες πηγές, μέσα από την καρδιά του στρατεύματος του Ιμπραήμ. Και βεβαίως αυτό ήταν καταπληκτικό επίτευγμα για την εποχή εκείνη, που δεν υπήρχαν τα τεχνικά μέσα, ούτε τα μεταφορικά μέσα, για να επιτευχθεί η ανταλλαγή πληροφοριών με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και βεβαίως η κορύφωση της προσφοράς του Ρώμα έχει να κάνει με την περίφημη αίτηση προστασίας, η οποία είναι ένα έγγραφο το οποίο συνέταξε ο ίδιος προς την Μεγάλη Βρετανία, ζητώντας την παρέμβασή της για τη λήξη του πολέμου και την διάσωση του ελληνικού αγώνα. Γιατί, όπως ίσως δεν το γνωρίζουμε, η εθνική ιστοριογραφία μας δεν το τονίζει πάρα πολύ, η Ελληνική Επανάσταση ιτήθηκε. Το 1825-26 που ήταν εδώ ο Ιμπραήμ, η Επανάσταση διατηρείται μόνο σε μικρούς θύλακες, όταν ο Κολοκοτρώνης με ανταρτοπόλεμο προσπαθούσε να διατηρήσει ζωντανή τη φλόγα της Επανάστασης. Το Μεσολόγγι έπεσε το 26, το ξέρουμε πολύ καλά, έχουμε τα 200 χρόνια φέτος. Η Ακρόπολη της Αθήνας έπεσε το 27, δεν υπήρχε Επανάσταση. Η Επανάσταση σώθηκε διπλωματικά και πολιτικά. Η αρχή αυτή της σωτηρίας ξεκίνησε με το έγγραφο αυτό της υποτέλειας, όπως ονομάστηκε από τους αντιπάλους του, προς την Μεγάλη Βρετανία, γιατί αυτό κινητοποίησε το βρετανικό ενδιαφέρον και το βρετανικό ενδιαφέρον κινητοποίησε το γενικότερο ευρωπαϊκό ενδιαφέρον, κάτι το οποίο οδήγησε μια σειρά διπλωματικών εγγράφων που αναγνώριζαν αρχικώς αυτονομία στην Ελληνική Επανάσταση, όχι ανεξαρτησία, και κατόπιν οδήγησε σταδιακά στην ναυμαχία του Ναβαρίνου, η οποία έφερε την απομάκρυνση του Ιμπραήμ από την Πελοπόννησο και την τελική σωτηρία του ελληνικού αγώνα. Μπορούμε λοιπόν να θεωρήσουμε τον Ρώμα, πέρα από τα ίσως αυτονόητα περί της οικονομικής προσφοράς και της παρέμβασής του σε εμφύλιες συγκρούσεις, ως σωτήρα της Ελληνικής Επανάστασης, γιατί πιθανότατα αν δεν είχε ενεργοποιηθεί αυτή η διπλωματική διελκυνστίδα που περιγράφεται αναλυτικά στο Διατριβή, δεν θα είχαμε ίσως απελευθερωθεί και βεβαίως θα ήταν άλλη η εξέλιξη των πραγμάτων και η δική μας βεβαίως. Λοιπόν, προχωράμε. Το αρχείο Ρώμα λοιπόν στο Ηλιά ξεκινάει γύρω στο 1500. Το πρώτο έγγραφο το οποίο βλέπετε σε ποια μορφή υπάρχει στο αρχείο είναι το 1558 και είναι ένα πρικοσύμφωνο όπου κάποιος ιερέας δίδει στην κόρη του κάποια πρικιά, κάποια χρήματα, κτήματα κτλ. Δεν γνωρίζουμε για ποιο λόγο αυτό το αρχείο βρέθηκε. Αυτό το έγγραφο βρέθηκε στο αρχείο Ρώμα. Πιθανώς κάποιος πρόγονος του Ρώμα το 1500 να ήταν ο εγγυητής αυτής της συμφωνίας. Όπως και να έχει, μπορείτε να δείτε περίπου να καταλάβετε την προσπάθεια που έγινε για να διαβαστούν αυτά τα έγγραφα, γιατί μιλάμε για έγγραφα 500, 400 και 300 ετών μακριά από σήμερα, με διαφορετικό τρόπο γραφής και μάλιστα πολλές φορές και με συνθηματικό αλφάβητο. Και βεβαίως για αυτόν τον λόγο η προσπάθεια ήταν όχι μόνο να καταλάβουμε τι λένε τα έγγραφα, να τα μεταγράψουμε, αλλά και να τα σχολιάσουμε. Για αυτόν τον λόγο, πάμε στην επόμενη αν θέλετε, εδώ βλέπουμε πώς είναι το ίδιο έγγραφο στην έκδοση που εκδώσαμε. Είναι η μεταγραφή του και από κάτω υπάρχει ένα, στο πούμε, υπόμνημα με τις άγνωστες λέξεις του κειμένου. Ώστε μπορεί κάποιος, ο οποίος και αμύητος να είναι, μπορεί να δει τι λέει το κείμενο και στα δύσκολα σημεία να υπάρχει συμβουλή από κάτω για το πώς μπορούμε να το ξεπεράσουμε, να το προσπελάσουμε το δύσκολο σημείο. Εννοείται ότι προσπάθησα να διατηρήσω όσο γίνεται την αρχική μορφή του κειμένου, δηλαδή να τηρήσω την παραγραφοποίηση, την ορθογραφία, μάλλον την ανορθογραφία των κειμένων, τη στίξη. Προσπάθησα να μην παρέμβω όσο γίνεται, παρά μόνο αν χρειάζεται να διευκρινίσουμε κάτι, ώστε ο μελετητής του αρχείου να έχει μια πιστή εικόνα, αν και δεν έχει το πρωτότυπο έγγραφο, έχει τη μεταγραφή μπροστά του, να έχει όμως μια πιστή εικόνα του πώς ήταν το έγγραφο τη στιγμή εκείνη που γράφτηκε. Το προχωρούμε λίγο. Αυτό εδώ είναι το τελευταίο έγγραφο. Το πρώτο με το τελευταίο έχουν διαφορά 4 αιώνων περίπου, 350 χρόνια. Το έγγραφο αυτό είναι το 1833, είναι το προσωπικό χέρι του Ρώμα. Δεν μπορούσα να το κάνω λίγο μεγαλύτερο για να δείτε ακριβώς το πώς έγραφε. Το εντυπωσιακό είναι ότι ο Ρώμας δεν μίλαγε τέλεια τα ελληνικά.
γιατί η επικρατούσα γλώσσα της αριστοκρατίας των Επτανήσων και της Ζακίνθου την περίοδο εκείνη ήταν τα Ιταλικά. Χειριζόταν πολύ καλύτερα τα Ιταλικά από τα Ελληνικά. Γι' αυτό και το χέρι του δεν είναι εύκολο στη γραφή των ελληνικών. Κάνει λάθη, κάνει ασυνταξίες. Βεβαίως αυτό δεν του στερεί καθόλου τον παλμό και την πειθό των επιχειρημάτων. Αυτό το έγγραφο είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί είναι η απολογία του Ρώμα προς τον βασιλιά Όθωνα, όταν ο Ρώμας το 1933, όταν επιτέλους ήρθε στην ελεύθερη χώρα για πρώτη φορά μετά την απελευθέρωση, όταν κατηγορήθηκε ως συνωμότης εναντίον του βασιλιά Όθωνα και κατηγορήθηκε στην ίδια ακριβώς δίκη, όπου ο Κολοκοτρώνης και ο Πελοπούτας καταδικάστηκαν σε θάνατο. Ο Ρώμας γλίτωσε την θανατική καταδίκη, γιατί είχε προλάβει να φύγει στα Επτάνησα και γιατί ήταν Βρετανός πολίτης και όχι Έλληνας πολίτης, παρά μόνο τιμής ένεκεν, όπως υπήρχε τότε το καθεστώς. Εδώ είναι το έγγραφο, στο οποίο απολογείται στο βασιλιά Όθωνα. Θεωρεί ότι όλες οι κατηγορίες είναι κακεντρεχείς απέναντί του, δεν συνάδουν και δεν βεβαίως τιμούν την προσφορά του ως τότε, και συντάσσει αυτό το έγγραφο σε μια προσπάθεια να κερδίσει την εύνοια του Όθωνα και να μπορέσει να αποκαταστήσει την τιμή του και την ιστορική του υπόλοιψη. Προχωράμε μία παρακάτω. Εδώ είναι, όπως βρίσκεται το έγγραφο αυτό στη μεταγραφή που επιχειρήσαμε και υπάρχει στο βιβλίο μας, και έχω βάλει με bold, μαύρα γράμματα, φράσεις του ίδιου του Ρώμα βέβαια, που νομίζω ότι είναι ένας απολογισμός, όχι μόνο μια απολογία προς τον Όθωνα, ένας απολογισμός ζωής. Μια αυτοκριτική δηλαδή και μια αυτοπαρουσίαση. Ο Ρώμας λοιπόν θεωρεί ότι αμόμητον και ανεπιτίμητον έως το γύρας των βίων εδαπάνησε. Δαπάνησα το βίο, μου λέει, αμόμητον, άψογο δηλαδή, και ανεπιτίμητον, χωρίς δικαίωμα επιτίμησης, έως το γύρας. Ο Ρώμας στην περίοδο που γράφει αυτό είναι πάνω από 60 χρονών. Συνεχίζει. Ως διάδοχος παλαιάς εκλάμπρου οικογενείας, οδηγούμενος από την πεπαιδευμένη αυτού ανατροφή. Μιλάει σε τρίτο πρόσωπο. Είμαι διάδοχος, λέει, παλιάς λαμπρής οικογένειας και οδηγούμουν πάντα από μια πεπαιδευμένη ανατροφή. Ο Ρώμας είχε σπουδάσει στην Ιταλία νομικά και πέρα από το ήταν συγγραφέας 2-3 πολιτικών και γεωγραφικών δοκιμίων, είχε βαθιά εκτίμηση και αγάπη για τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Πολλές είναι οι αναφορές του στα κείμενά του στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό, και ένας από τους στόχους του είναι η αποκατάσταση του ελληνικού έθνους ως συνέχεια του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Συνεχίζει παρακάτω λέγοντας ότι δεν επλανήθη ο Ρώμας από υπερηφάνους φαντασίας ουδέποτε. Δεν είχε ποτέ υψηλές φιλοδοξίες. Πραγματικά είναι εντυπωσιακό, αν δείτε την αλληλογραφία του, το πόσο αφιλόδοξος είναι ο Διονύσιος Ρώμας. Ποτέ δεν ονειρεύτηκε αξιώματα. Του προτάθηκε αρκετές φορές να έρθει στον ελληνικό χώρο, να αναλάβει πρωτοβουλίες, να αναλάβει αξιώματα, υπουργήματα όπως λέγονταν τότε. Το κυριότερο εκ των οποίων ήταν όταν συζητήθηκε το 1827 η ανάθεση της εξουσίας της αρχής στον ελληνικό αγώνα ως κυβερνήτης, αντί του Καποδίστρια. Ο Ρώμας αρνήθηκε να αναλάβει ως κυβερνήτης της Ελλάδος, θεωρώντας το αφενός τον Καποδίστρια καλύτερο από τον ίδιο, και αφετέρου επειδή ο ίδιος δεν ονειρεύτηκε ποτέ να διοικήσει και να κυβερνήσει, παρά μόνο να προσφέρει. Το αναφέρει λοιπόν εδώ, ότι ποτέ δεν επλανήθηκα από υπερηφάνους φαντασίας, αλλά ούτε η ιδιοτέλεια μπόρεσε να προχωρήσει ποτέ εις τας πράξεις μου. Αυτό έχει αναφορά προς τους εμφυλίους πολέμους, όπου φαντάζομαστε ότι η ιδιοτέλεια είναι, ξέρουμε ότι η ιδιοτέλεια είναι το κύριο κίνητρο όσων εμπλέχθηκαν σε αυτό. Για να είναι ευτυχής λοιπόν, λέει, η ζωή μου, η αποπλήρωση σε έλειπε μόνο ενός έργου των ευχών του. Και τούτο ή το να ειδή ελευθερωμένη την Ελλάδα. Αυτό που λέγαμε, τον υψηλό και μόνιμο στόχο, το να δει ελευθερωμένη τη χώρα του. Από τον οποίον κατεθλίβε το βάρβαρων και πολυχρόνιων ζυγών των Οθωμανών και αναλαμβάνουσα την παλαιά αυτής λαμπρότητα. Αυτό ήταν ο μόνος του στόχος και η μόνη του ευχή. Γι' αυτό το λόγο τι έκανε. Συνέπραξε μεγάλος, με κόπους, συμβουλάς και σημαντικά θυσίας απ' αρχής της εις του έθνους απελευθέρωσης μέχρι τέλους, συμπληρώνω εγώ. Αντέστη, λέει παρακάτω, εις όλας τας διχόνοιας και διαφωνίας. Αλότριος πάντοτε ο κόμις δε Ρώμας, εις η ανδήποτε προτίμηση παρά της των ομογενών του ευγνωμοσύνης σε αυτόν προσφερθήσαν. Ποτέ δεν θέλησε ανταπόδοση για οτιδήποτε.
Μιλάμε για έναν άνθρωπο, λοιπόν, ο οποίος εμφορούμενος από υψηλά εθνικά ιδεώδη και ας το λέγαμε και διαφωτιστικά ιδεώδη, γιατί μεγαλώνει, σπουδάζει στη διάρκεια του διαφωτισμού, στη διάρκεια των μηνυμάτων της Γαλλικής Επανάστασης, και παρόλο που είναι αριστοκράτης και θα περιμέναμε να είναι συντηρητικός, οπισθοδρομικός και πολύ επιφυλακτικός στα νέα ιδεώδη του φιλελευθερισμού και της δημοκρατίας, παρόλα αυτά ο Ρώμας πηγαίνει κόντρα, θα λέγαμε, στην τάξη του. Και αν διαβάσουμε λίγο τη διατριβή, θα δείτε ότι ο Ρώμας μπορεί να χαρακτηριστεί πολλαπλώς προδότης. Πρόδωσε την τάξη του, γιατί αν και αριστοκράτης λειτουργήσε υπέρ των φιλελεύθερων και αστικών ιδεωδών. Πρόδωσε τους Γάλλους για να πάει με τους Ρώσους, τους Ρώσους για να πάει με τους Άγγλους. Πρόδωσε τον δικτονισμό, ο οποίος δεν επιτρέπει ανάμειξη στην πολιτική και στην κοινωνική ζωή των μελών του. Πρόδωσε στην ουσία τον Όθωνα στο τέλος, γι' αυτό και κατηγορήθηκε. Γενικά ο Ρώμας είναι ένας καθέξιν προδότης. Βεβαίως καταλαβαίνετε την ηρωνία της διατύπωσης. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει να ελύσεται, ξέρει να δέχεται το κόστος των επιλογών του, ξέρει να μένει αταλάντευτος σε αυτό που έχει ως στόχο να πετύχει και ξέρει ότι αυτό πρέπει να γίνει με προσαρμογές και ευελιξία και όχι με μονολυθικότητα και, ας το πούμε, στασιμότητα. Γι' αυτό το λόγο νομίζω ότι θα πρέπει να τελειώσουμε με κάτι που δεν είπε ο ίδιος, αλλά είπε ένας ιστορικός της περίοδου που τον γνώρισε προσωπικά και ο οποίος έχει γράψει για την Ελληνική Επανάσταση ένα έργο ιστορικό, πρόκειται για τον Ιωάννη Φιλίμωνα, ο οποίος λέει το εξής. Ο εθνικός αυτός ευεργέτης ήταν νους ευρύχωρος, πνεύμα ενεργό, καρδία αγνή, ήθος γενναίο και εν γέννη συνείδησης καθαρός ελληνική. Ουδόλως περιορίστη ποτέ εν το μικρό κύκλο των πραγμάτων της γενέτειρας αυτού πατρίδος, της Ακίνθου. Αλλά την όλη περιλαμβάνουν ιδέαν του ελληνικού, εργάζεται ο νέος και γέρον, ιδία και δημοσία, εντός και εκτός της Ελλάδος, υπερ αυτής και μόνης. Όπως καταλήγει η διατριβή και όπως ελπίζω ότι το αρχαιακό υλικό που δημοσιεύουμε τώρα θα στηρίξει αυτές τις παρατηρήσεις, ο Ρώμας με τη συνολική δράση του αποτέλεσε ένα γνήσιο κάτωπτρο της ιστορικότητας μιας ολόκληρης εποχής. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έζησε τα κρίσιμα 50 χρόνια πριν τον αγώνα, μπόρεσε να ελιχθεί μέσα σε αυτά τα κρίσιμα 50 χρόνια, μπόρεσε να προσφέρει, όπως ο ίδιος πίστευε ότι ήταν το σωστό για το έθνος του, στο μέγιστο βαθμό και σε πολλούς τομείς. Και βεβαίως είναι μια εποχή που πρέπει να τιμάται όποιος αναλαμβάνει τέτοιες δράσεις, γιατί είναι η εποχή της εθνικής μας συγκρότησης στο πλαίσιο της νεωτερικότητας, γιατί τίποτα δεν είναι ίδιο μετά την Επανάσταση ή παρόμοιο με εκείνο που ήταν πριν την Επανάσταση. Νομίζω λοιπόν ότι πρέπει ως Ακινθινοί να είστε περήφανοι για το τέκνο αυτής της γης και παρόλη την αφάνεια, την παρεξήγηση ή την υποτίμηση της προσφοράς του, νομίζω ότι πρέπει να είστε πάντοτε ενεργοί στο να αναγνωρίζετε, να προωθείτε και να τονίζετε τη σημασία του Ρώμα και των συνεργατών του. Γιατί ο Ρώμας δεν έδρασε ουρανοκατέβατος, στην ουσία ήταν ο εκπρόσωπος μιας κοινωνίας της εποχής εκείνης, την οποία εξέφραζε, μιας κοινωνίας η οποία αν και ανήκε σε μη οθωμανικό έδαφος και θα μπορούσε να είναι βολεμένη, ας το πούμε, στην ασφάλειά της, παρόλα αυτά προσέφερε πολλαπλώς στον ελληνικό αγώνα και γι' αυτό το λόγο πιστεύω ότι και η διατριβή αλλά και το αρχαιακό υλικό που δημοσιεύουμε σήμερα έρχεται να αποδώσει φόρο τιμής και να ολοκληρώσει, ας το πούμε, αυτό που ίσως το αξίζει να το δώσουμε στο Διονύσιο Ρώμα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Βλαχόπουλο για την τόσο ωραία παρουσία και περνάμε στη δεύτερη έκδοση, τον ύμνο στην ελευθερία. Η κυρία Τσουκαλά Χριστιάνα είναι βιβλιοθηκονόμος και θα μας μιλήσει γι' αυτό. Κύριε Τσουκαλά. Σεβασμιότατε, κύριε Βουλευτή, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι,
Η δεύτερη έκδοση της Δημόσιας Ιστορικής Βιβλιοθήκης Ζακίνθου αφορά τη φωτογραφική ανατύπωση του ύμνου στην Ελευθερία της πρωτότυπης έκδοσης του 1825, που έγραψε ο Ζακίνθιος Διονύσιος Σολωμός τον Μάιο μήνα του 1823 και ανεβρέθη στις συλλογές της βιβλιοθήκης, αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα τεκμήρια της νεοελληνικής γραμματείας. Ο ύμνος στην Ελευθερία δεν είναι απλώς το εθνικό μας ποίημα, αλλά είναι το σημαντικότερο σύμβολο της ταυτότητας του σύγχρονου ελληνισμού. Ο Διονύσιος Σολωμός, το Μάιο του 1823, στη γενέτειρά του τη Ζάκυνθο, γράφει τον ύμνο σε ηλικία μόλις 25 ετών. Η Ελλάδα εκείνη την περίοδο ζει με τη φωτιά των πολεμικών αναμετρήσεων και της Επανάστασης του 1821 και αγωνίζεται να απελευθερωθεί από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Όμως η Ζάκυνθος, όπως και τα υπόλοιπα Επτάνησα, βρίσκονται υπό βρετανική διοίκηση και προστασία. Οι Ζακίνθιοι συμμετέχουν στην Επανάσταση με εθελοντικά εκστρατευτικά σώματα, όπλα και πολλά χρήματα που στέλνονται στην Πελοπόννησο για να ενισχύσουν τον εθνικό αγώνα. Ο Διονύσιος Σολωμός επηρεάζεται βαθιά από τους φιλικούς, αγωνιστές, πρόκριτους και λόγιους που στηρίζουν ενεργά την Επανάσταση. Επηρεάζεται έντονα από τον ευρωπαϊκό ρομαντισμό, τις ιδέες της ελευθερίας, του έθνους, της αυτοθυσίας και τον διαφωτισμό. Από το 1818, που επέστρεψε στη Ζάκυνθο από τις σπουδές του στην Ιταλία, δημιουργεί μια μεγάλη συλλογή με δημοτικά τραγούδια και στρέφεται στην επεξεργασία της δημοτικής γλώσσας και στη χρήση της ομοιοκαταληξίας. Η συνάντηση του Διονυσίου Σολωμού με τον Σπυρίδωνα Τρικούπη το 1822 στη Ζάκυνθο, στο περιθώριο της επίσκεψης του Δευτέρου στον Λόρδο Γκίλφορντ, σηματοδοτεί τη στροφή του Σολωμού από την Ιταλική στην ελληνική ποίηση. Ο Σπυρίδων Τρικούπης, με σπουδές φιλολογίας στη Ρώμη και το Παρίσι, υπήρξε εκπρόσωπος του Μελισσολογίου στις εθνοσυνελεύσεις και ξεχωριστή προσωπικότητα της επαναστατικής κυβέρνησης. Η ποιητική σας ιδιοφυΐα σας επιφυλάσσει μια διαλεκτή θέση στον Ιταλικό Παρνασσό, αλλά οι πρώτες θέσεις εκεί είναι πιασμένες. Ο ελληνικός Παρνασσός δεν έχει ακόμη τον δάντη του, λέγεται ότι είπε ο Τρικούπης στον νεαρό τότε Σολωμό. Από τότε ο Σολωμός επικεντρώνεται στην καλλιέργεια και ανάδειξη της ομορφιάς της δημοτικής γλώσσας στην ποίηση. Εκείνη την εποχή, τον κύκλο του Διονυσίου Σολωμού στη Ζάκυνθο αποτελούσαν φωτισμένες πατριωτικές μορφές, όπως ο συγγραφέας του Βασιλικού Αντώνιος Μάτεσης, ο μετέπειτα δικαστής Γεώργιος Τερτσέτης, ο γιατρός Διονύσιος Νταγιαπιέρας και ο λόγιος Νικόλαος Λούντζης. Ο ύμνος γράφεται στη Ζάκυνθο τους πρώτους μήνες του 1823. Το ποίημα συνδυάζει στοιχεία από τον ρομαντισμό αλλά και τον κλασικισμό. Ο ποιητής λέγεται ότι βρισκόταν στο λόφο του Στράνη στη Ζάκυνθο. Εκεί ήταν η έπαυλη του αγαπημένου του φίλου και κατά ορισμένες πηγές ετεροθαλή αδελφό του Λουδοβίκο Στράνη, όπου συχνά περνούσε τις ώρες του εκεί. Λέγεται ότι άκουσε τους κανονιοβολισμούς από την πολιορκία του Μεσολογγίου, η οποία βρισκόταν σε εξέλιξη στο βορειοανατολικό από το νησί τμήμα. Αυτός ο ήχος του πολέμου λειτουργήσε ως καταλύτης για τη συγγραφή του ύμνου. Την ίδια περίοδο η Ευρώπη συγκλονίζεται από το φιλελληνικό κίνημα. Ο Λόρδος Βύρον είχε ήδη αφήσει έντονα το αποτύπωμά του στο Μεσολόγγι. Οι σφαγές της Χίου είχαν σοκάρει τη διεθνή κοινή γνώμη και η ελληνική υπόθεση δεν είναι πια τοπική διένεξη, αλλά ευρωπαϊκό πρόβλημα. Μέσα σε αυτό το κλίμα, ο Σολωμός γράφει έναν ύμνο που δεν απευθύνεται μόνο στους Έλληνες, αλλά στη συνείδηση της φιλελεύθερης Ευρώπης. Ο ύμνος στην Ελευθερία τυπώνεται για πρώτη φορά το 1825, 2 χρόνια μετά από τη συγγραφή του, στο τυπογραφείο του Ελβετού φιλέλληνα Ιάκωβου Μέγερ στο Μεσολόγγι, υπό την ευθύνη του τυπογράφου Δημήτρου Μεσθενέα. Τυπώνεται το αυθεντικό ελληνικό κείμενο όπως το παρέδωσε ο ίδιος ο Σολωμός, αλλά και η μετάφρασή του στην Ιταλική γλώσσα που επιμελήθηκε ο Γκαετάνο Γκρασέτη, λόγιος και καθηγητής Ιταλικών στη Ζάκυνθο, κοντά στην οποία είχε μαθητεύσει ο εθνικός μας ποιητής. Ο Φιλόλινας Μέγερ εξέδιδε τότε την εφημερίδα Ελληνικά Χρονικά στο πολιορκημένο Μεσολόγγι. Είχε σπουδάσει ιατρική στο Πανεπιστήμιο του Φράιμπουργκ, ήρθε στην Ελλάδα το 1821, εγκαταστάθηκε στο Μεσολόγγι, έγινε Ορθόδοξος και νυμφεύτηκε την Αλτάνη Ιγκλέζου, το σπίτι της οποίας μετέτρεψαν σε νοσοκομείο για τις ανάγκες του αγώνα. Το 1828 ο Σολωμός μετακόμισε στην Κέρκυρα, το σημαντικό πνευματικό κέντρο των Επτανήσων εκείνη την εποχή. Τον κύκλο του εκεί αποτελούσαν ο Νικόλαος Μάντζαρος, ο Ιωάννης και ο Σπυρίδων Ζαμπέλιος, ο Ερμάνος Λούντζης, ο Νικολό Τομασέο, ο Ανδρέας Μουστοξίδης, ο Πέτρος Βράιλας Αρμένης, ο Ιάκωβος Πολυλάς, ο Ιούλιος Τυπάλδος,
ο Ανδρέας Λασκαράτος και ο Γεράσιμος Μαρκοράς. Εκεί λοιπόν το 1828 μελοποιήθηκε ο ύμνος από τον Κερκυραίο Νικόλαο Χαλκιόπουλο Μάντζαρο πάνω σε ηλαϊκά μοτίβα για τετράφωνη ανδρική χοροδία. Η μουσική του εθνικού ύμνου είναι γραμμένη σε ρυθμό 3/4, στο ρυθμό του τσάμικου του πιο λεβέντικου ελληνικού χορού. Από τότε ακουγόταν τακτικά σε εθνικές γιορτές, αλλά και στα σπίτια των Κερκυραίων αστών και αναγνωρίστηκε στη συνείδηση των Ιωνίων ως άτυπος ύμνος της Επτανήσου. Ακολούθησαν και άλλες μελοποιήσεις από το Μάντζαρο, δεύτερη το 1837, τρίτη το 1839-1840, ο οποίος υπέβαλε το έργο του στο βασιλιά Όθωνα, τέταρτη αντιστικτική μελοποίηση το Δεκέμβριο του 1844. Παρά την τιμητική βράβευση του μουσικοσυνθέτη Νικόλαου Χαλκιόπουλου Μάντζαρο με τον Αργυρό Σταυρό του Τάγματος του Σωτήρα τον Ιούνιο του 1845 και του Διονυσίου Σολομού με Χρυσό Σταυρό του Ιδίου Τάγματος το 1849, το έργο και ειδικά η πρώτη μελοποίησή του διαδόθηκε μεν ως ο Θούριος, αλλά δεν υιοθετήθηκε ως ύμνος από τον πρώτο βασιλιά του νεοελληνικού κράτους. Ο Μάντζαρος το 1861 επανεξέτασε για 5η φορά το έργο, αυτή τη φορά σε ρυθμό εμβατηρίου, κατά παραγγελία του Υπουργού Στρατιωτικών. Όταν ο βασιλιάς της Ελλάδος, ο Γεώργιος ο πρώτος, επισκέφθηκε την Κέρκυρα το 1865 για να παρευρεθεί στις εκδηλώσεις της Ένωσης των Επτανήσεων με την Ελλάδα, άκουσε την εκδοχή για ορχήστρα πνευστών της πρώτης μελοποίησης που έπαιζε η μπάντα της φιλαρμονικής της εταιρείας της Κέρκυρας και του έκανε εντύπωση. Ακολούθως, με βασιλικό διάταγμα του Υπουργείου Ναυτικών της τότε κυβέρνησης Αλέξανδρου Κουμουνδούρου και Υπουργού Δημήτριου Ομπουντούρη, το χαρακτήρισε επισήμως εθνικών άσμαν και διατάχθηκε η εκτέλεσή του κατά πάσα στας ναυτικάς παρατάξεις του βασιλικού ναυτικού. Επίσης, ενημερώθηκαν οι ξένοι πρέσβεις ώστε να παίζεται και στα ξένα πλοία στις περιπτώσεις απόδοσης τιμών προς το βασιλιά της Ελλάδος ή την ελληνική σημαία. Από τότε, οι δύο πρώτες στροφές καθιερώθηκαν ως εθνικός ύμνος της Ελλάδος. Η πρωτοβουλία της Δημόσιας Ιστορικής Βιβλιοθήκης Ζακίνθου αποσκοπεί στη διάδοση του πρώτου ιστορικού τεκμηρίου τυπογραφικής απόδοσης του εθνικού ύμνου με αφορμή τη συμπλήρωση των 200 χρόνων το 2025 και 200 χρόνια το 2026 από την ηρωική και μαρτυρική έξοδο των Μεσολογγιτών, διατηρώντας τα γλωσσικά, ορθογραφικά και αισθησιακά χαρακτηριστικά της εποχής. Η έκδοση του 1825 αποτελείται από 68 σελίδες, το ελληνικό και ιταλικό κείμενο να παρουσιάζονται διαδοχικά. Η συγκεκριμένη ανατύπωση παρουσιάζει το ιστορικό υλικό όπως εκδόθηκε τότε, δίχως να λείπουν και ορισμένες αυλεψίες από τυπογραφικής πλευράς. Λόγω της παλαιότητας και των αναπόφευκτων φθορών του τεκμηρίου, να σας δείξουμε και το πρωτότυπο τεκμήριο όπως βρέθηκε στη συλλογή της βιβλιοθήκης, κρίθηκε αναγκαία η δημιουργία ενός προσεκτικά επεξεργασμένου αντιτύπου, το οποίο χρησιμοποιήθηκε αποκλειστικά για τη διαδικασία της επανεκτύπωσης από τη γραφίστρια κυρία Ελένη Χαϊκάλη. Η εργασία αυτή πραγματοποιήθηκε με απόλυτο σεβασμό στο αυθεντικό τεκμήριο, χωρίς καμία αλλίωση του χαρακτήρα, της μορφής ή του ιστορικού του αποτυπώματος. Στη συνέχεια, η Δημόσια Ιστορική Βιβλιοθήκη Ζακίνθου πραγματοποίησε δημόσια πρόσκληση εκδήλωσης ενδιαφέροντος με ανάρτηση στη Διάβγεια, στην οποία ανταποκρίθηκαν 6 τυπογραφεία με έδρα την Αθήνα. Η επιλογή του αναδόχου έγινε με βάση τη χαμηλότερη οικονομικότερα συμφέρουσα προσφορά, σύμφωνα με τις προβλεπόμενες διαδικασίες. Η πρωτοβουλία αυτή εντάσσεται στη σταθερά αποστολή της βιβλιοθήκης να διαφυλάσσει, να αναδεικνύει και να προσφέρει στο κοινό πολύτιμα τεκμήρια της ελληνικής γραμματολογίας. Τέλος, 200 χρόνια μετά τη συγγραφή του εθνικού μας ύμνου, η Δημόσια Ιστορική Βιβλιοθήκη Ζακίνθου σας παραδίδει ανατυπωμένο το πρώτο τυπογραφικό του τεκμήριο. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Τσουκαλά. Ο κύριος Βλαχόπουλος ρωτά αν υπάρχουν ερωτήσεις πάνω στην παρουσίαση που έκανε για το αρχείο Ρώμα. Θέλει κάποιος να ρωτήσει?
Κοιτάξτε, το Μεσολόγγι έχει πολύ, επειδή είναι τα 200 χρόνια, στο αναφέρομαι και αυτό, έχει πολύ στενή σχέση με τη Ζάκυνθο. Λέγεται ότι κανείς, νομίζω το είπε και η προηγούμενη ομιλήτρια, κανείς δεν μπορούσε Ζακυνθινός να αγνοήσει τα κανόνια του Μεσολογγίου που ακούγονταν μέχρι τη Ζάκυνθο. Οι βάρκες των Ζακυνθινών, απλών ψαράδων που είχαν τα καΐκια τους, πήγαιναν νύχτα στο Μεσολόγγι για να το εφοδιάσουν, διανύοντας με κινδύνους, γιατί περιπολούσαν τα Οθωμανικά πλοία, 60 νομίζω ναυτικά μίλια, 60 ναυτικά μίλια πρέπει να είναι. Πήγαιναν λοιπόν νύχτα κυρίως, με κίνδυνο της ζωής τους, για να εφοδιάσουν το Μεσολόγγι. Έχω την εντύπωση ότι το Μεσολόγγι δεν θα κρατούσε ένα ολόκληρο χρόνο στην πολιορκία του, αν δεν είχε την τροφοδοσία των Ζακυνθίων. Είπαμε βέβαια ότι πίσω από όλα αυτά υπάρχει και κυρίως ο Ρώμας και η Πετροπή κτλ. Είναι φανερό λοιπόν ότι ο Σολωμός εμπνεύστηκε σε αυτό το κλίμα. Στο κλίμα δηλαδή της παλαϊκής συμμετοχής της Ζακυνθινής κοινωνίας στον αγώνα που την περίοδο του 25-26 είχε συγκεκριμενοποιηθεί και επικεντρωθεί στο Μεσολόγγι. Να διευκρινίσουμε επίσης ότι όλη αυτή η ομάδα που εκδίδει τον ύμνο στην ελευθερία έχει να κάνει, είναι στην ουσία μια ομίγυρης. Λέγεται ότι ο Σολωμός είχε την τεκτονική ιδιότητα. Δεν αποδεικνύεται αυτό. Είναι όμως αποδεδειγμένο ότι ο Γκρασέτη, ο οποίος μετέγραψε τον ύμνο και τον εξέδωσε, ήταν μέλος της τεκτονικής τοάς που δρούσε την περίοδο εκείνη στη Ζάκυνθο, της Φενίσια Ριζόρτα, κατά μετάφραση ο αναγεννηθής Φίνιξ, η οποία είχε ιδρυθεί το 1815 από τον Ρώμα. Και μέλη της ήταν τα εκλεκτότερα μέλη της Ζακυνθινής κοινωνίας στην εποχή εκείνη, μέλη της Επιτροπής Ζακύνθο, Δραγώνας, ο Στεφάνου κτλ. Και όλοι εκείνοι οι οποίοι μετέτρεψαν αυτή την ομίγυρη σε δράση επαναστατική υπέρ του αγώνα. Έχω την εντύπωση λοιπόν ότι ο Σολωμός δεν θα μπορούσε να ξεφύγει από όλο αυτό το κλίμα. Να μην ξεχνάμε ότι το 1819, αν δεν απατώμε, είχε συνυπογράψει μαζί με πολλούς Ζακυνθίους αναφορά προς τον βασιλιά της Αγγλίας, διαμαρτυρόμενος για την καταπιεστική πολιτική στα Επτάνησα του αρμοστή Μέτλαντ. Και πολλοί από τους υπογράφοντες την επιστολή αυτή προς τον βασιλιά είχαν διωχθεί. Άρα λοιπόν ο Σολωμός σίγουρα ανήκει σε ένα φιλελεύθερο περιβάλλον, σίγουρα οι σχέσεις του, οι επαφές του, οι γνωριμίες του έχουν να κάνουν με τέτοια ιδεώδη και βεβαίως σίγουρα το δράμα του Μεσολογγίου δεν μπορούσε να αφήσει ασυγκίνητο κανέναν Ζακυνθινό, οι οποίοι βέβαια Ζακυνθινοί δεν περίμεναν το Μεσολόγγιο για να εκδηλώσει τον πατριωτισμό, τον είχαν εκδηλώσει πολύ νωρίτερα και με το ίδιο του το αίμα πολλές φορές στα πεδία των μαχών και όχι μόνο. Αυτό νομίζω ότι είναι η σχέση των κειμένων. Ναι, κοιτάξτε, όταν μιλάμε για Ζάκυνθο και Πελοπόννησο, μιλάμε για το ίδιο πράγμα. Η συντριπτική πλειοψηφία των επιστολών του Ρώμα απευθύνονται σε Πελοποννήσιους οπλαρχηγούς και προκρίτους. Είναι φανερό ότι ο Ρώμας είχε στενούς δεσμούς με την Πελοπόννησο ήδη από τον πατέρα του, ο οποίος ήταν ο Βενετός πρόξενος στην περιοχή. Και ο ίδιος ο Ρώμας, ο Διονύσιος, ανέλαβε στη συνέχεια τα ίδια καθήκοντα, επί Βενετοκρατίας ακόμα. Μάλιστα χρονολογείται ότι για το Μεσολόγγι που λέγαμε πριν, λέγεται ότι η πρώτη επαφή των Μεσολογγιτών ήταν με τον παππού του Ρώμα, τον Φραγκίσκο Ρώμα, τον οποίο οι Μεσολογγίτες είχαν εκδηλώσει την πρόθεση να τον αναγνωρίσουν ως τον εκπρόσωπό τους στη Ζάκυνθο για να εξυπηρετεί τους Μεσολογγίτες όταν έρχονται στο νησί για να εμπορεύονται κτλ. Είναι πολύ στενοί οι δεσμοί. Να μην ξεχάσουμε ότι στη Ζάκυνθο, 20 χρόνια πριν την Επανάσταση, δρούσε και ζούσε ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης και ο κύκλος του. Πλαπούτας, Νικηταράς κτλ. Οι οποίοι ήταν πολύ γνωστοί του Ρώμα. Μάλιστα, λέγεται ότι ο Κολοκοτρώνης ζούσε σε σπίτι δίπλα από την οικία Ρώμα. Και βεβαίως είναι φανερό ότι όλη αυτή η σχέση συνεχίζεται μάλλον στη διάρκεια του αγώνα. Δεν μπορεί να διακοπεί ξαφνικά. Στα πλαίσια της φιλικής εταιρείας, όλοι αυτοί που μιλάμε τώρα, Κολοκοτρώνης, Ρώμας, Επιτροπή Ζακύνθου κτλ., μειούνται στη Ζάκυνθο και συνεργάζονται στενά πριν την έκρηξη του αγώνα.
Δεν είναι πολύ θολά τα πράγματα, νομίζω, όπως το είπατε. Είναι φανερό ότι η σχέση αυτή δημιουργείται 20 χρόνια συνεχώς και σφυριλατείται και εκδηλώνεται και εκβάλλει τελικά στην Επανάσταση με τη συνεργασία όλων. Είναι φανερό ότι για την πράξη υποτέλειας που λέγαμε, τον πρώτο του οποίου ζητάει την υπογραφή ο Ρώμας είναι το Κολοκοτρώνη. Και πετυχαίνει να πάρει την υπογραφή του, γιατί ο Κολοκοτρώνης δεν ήταν κατά Γιάννη αγγλόφιλος ποτέ και φοβόταν την Αγγλία και την επιρροή της στον ελληνικό χώρο. Καταφέρει να αποσπάσει την υπογραφή του Κολοκοτρώνη ως πρώτου υπογράφοντα λόγω του αδελφικού δεσμού που χρόνια σφυριλατήθηκε μεταξύ τους. Και υπάρχουν σχετικές επιστολές. Εντάξει, την εποχή εκείνη όλοι κατηγορούσαν τους πάντες. Εντάξει, αυτό ήταν σύνηθες. Δεν μας εκπλήσει. Εκείνο μας εκπλήσει είναι πώς κατάφερε αυτή η κοινωνία αλληλοσπαρασσόμενη να απελευθερωθεί. Και εκεί νομίζω ότι μερικά φωτεινά μυαλά σαν το Ρώμα έχουν παίξει το ρόλο τους. Παρακαλώ. Μια στιγμούλα γιατί οι κυρίες προηγούνται. Παρακαλώ. Κοιτάξτε, ένας προβληματισμός που και εμένα μου γεννήθηκε εξ αρχής από τη μελέτη του αρχείου Ρώμα είναι γιατί είναι αφανής. Δεν θα έπρεπε. Η εθνική ιστοριογραφία αναγνωρίζει ως μεγάλους πολιτικούς του αγώνα τον Μαυροκορδάτο, τον Κολέτη και τον Καποδίστρια βεβαίως, αλλά όχι το Ρώμα. Κατά τη γνώμη μου είναι εφάμιλος και των τριών. Προσπάθησα και προσπαθώ να το εξηγήσω ακόμα και οι ερμηνείες είναι πολλές. Έχετε δίκιο που λέτε ότι ήταν ο ίδιος αφανής. Ποτέ δεν προβλήθηκε, ποτέ δεν διεκδίκησε πράγματα και ποτέ δεν αισθάνθηκε την ανάγκη να τον αναγνωρίσουν κάτι. Ένα είναι αυτό. Εγώ δεν ενοχλούμε, ας πούμε, επειδή δεν είχαμε το Ρώμα να αναδεικνύεται το 19ο αιώνα, με Παπαρηγόπουλο, Ζαμπέλη, οτιδήποτε. Ενοχλούμε που μετά από τον Καμπούρογλου, στις αρχές του 20ου, φτάσαμε στο 2020 και δεν αναφέρονταν ο Ρώμας πουθενά, παρά μόνο στην τοπική ιστοριογραφία, όπως σας είπα, από τοπικούς ιστοριογράφους ή συγγενείς του, ας το πούμε, όπως ήταν ο Βούλτσας. Έχω την εντύπωση ότι δύο είναι οι αιτίες. Η μία είναι ότι τα Επτάνησα ενσωματώθηκαν στον ελληνικό κορμό το 1864, όταν ήδη είχε διαμορφωθεί το εθνικό πάνθεο. Όταν ήδη δηλαδή είχαμε κατασταλάξει με Παπαρηγόπουλο, Ζαμπέλη, όπως είπατε, στο ποιοι είναι οι μεγάλοι πρωταγωνιστές του αγώνα. Αυτό το μοτίβο ανακυκλώθηκε μέσα στις δεκαετίες, πέρασε στη σχολική ιστοριογραφία, πέρασε στη δημόσια ιστορία, αυτό γνωρίζουμε όλοι, και δύσκολα ξεμαθαίνει κάτι κάποιος παρά μαθαίνει. Μάθαμε να λειτουργούμε με αυτά τα στερεότυπα. Ότι αυτός είναι ο αγώνας. Για παράδειγμα, δεν ξέραμε ποτέ για τους εμφύλιους πολέμους. Πάντα θαβόταν κάτω από το χαλί. Έχω την εντύπωση λοιπόν ότι επειδή η Επτάνησος καθυστέρησε να μπει στον εθνικό κορμό, καθυστέρησαν να μπουν και οι πρωταγωνιστές. Καθυστέρησαν να μελετηθούν τα αρχεία. Καθυστέρησε να αναγνωριστεί η προσφορά τους, γιατί βόλευε ίσως να θεωρήσουμε ότι η Ελληνική Επανάσταση μέσα από τα δικά της παιδιά έγινε η επιτυχία της και όχι μέσα από βοήθεια που ήρθε από έξω ή οτιδήποτε. Ο άλλος λόγος, ο οποίος ίσως να είναι κρυφός και ανομολόγητος για μένα, είναι ο τεκτονισμός. Γιατί ο τεκτονισμός πάντοτε θεωρείται επικίνδυνος και θεωρείται ότι υπάρχουν μυστικές διεργασίες, ότι υπάρχουν συνωμοσίες, αυτές είναι οι λέξεις που κυκλοφορούν. Και επειδή ο Ρώμας πάντοτε ήταν ενεργός τέκτονας και εισηγητής του τεκτονισμού στον ελληνικό χώρο, πιθανότατα εκεί κάπου τα αρχεία παραμελήθηκαν ή θαύτηκαν, θα το λέγαμε καλύτερα, για να μην αναδειχθεί ίσως η προσφορά ενός τέτοιου ανθρώπου και του κύκλου του
στην εθνική ιστοριογραφία. Νομίζω ότι στον 21ο αιώνα δεν έχουν θέση όλα αυτά. Τα Επτάνησα έχουν συμπληρώσει 150 χρόνια ενσωμάτωσης. Ο τεκτονισμός πια νομίζω ότι δεν πρέπει να μας φοβίζει, αλλά πρέπει να αγωνιστούμε για να χρησιμοποιήσουμε το κλειδί που λέγεται τεκτονισμός στις ιστορικές μας ερμηνείες. Γιατί αν το αποσιωπούμε αυτό, αποσιωπούμε στην ουσία ένα ευρύ βλέμμα απέναντι στην ιστορία και περιοριζόμαστε μόνο στα κλειδιά που μας βολεύουν. Αφού υπήρχε τεκτονισμός και υπήρχαν εκπρόσωποι του που δρούσαν, ο ιστορικός πρέπει να το μελετήσει και να ερμηνεύσει συνολικά την εποχή και όχι με στερεότυπα, προκαταλήψεις και εκ των προτέρων απαγορεύσεις. Ο κύριος βουλευτής προηγήθηκε, νομίζω. Δεν υπάρχει δρόμος στην Αθήνα, νομίζω, η πλατεία, τι δεν υπάρχει. Ούτε πρωτομή, ναι. Σε όλη την Αθήνα, ναι. Κοιτάξτε, η Ζάκυνθος και η Επτάνησος πληρώνουν, καθυστερημένα ίσως, την πρωτοκαθεδρία τους και την πρόοδό τους στη διάρκεια που ήταν υπόδουλο το ελληνικό έθνος στους Τούρκους. Επειδή οι Επτανήσοι ποτέ δεν γνώρισαν ξενικό ζυγό με την έννοια που τη γνωρίζουμε από τους Τούρκους και επειδή πάντοτε είχαν ένα διαφορετικό και πιο εξελιγμένο πολιτισμό, και στη διάρκεια του αγώνα φάνηκε αυτό, νομίζω ότι, να το πω λίγο, υφέρπει ένας φθόνος, μία επιφύλαξη, υπάρχει ένας εισαγωγικά εθνικός ρατσισμός απέναντι στους Επτανησίους που ήταν πάντοτε καλύτεροι, δεν γνώρισαν ζυγό, ήταν πολιτιστικά κοντά στην Ευρώπη, εν αντιθέσει με τους από εδώ. Μην ξεχνάμε το σοκ που έπαθαν οι Έλληνες βουλευτές όταν ενσωματώθηκαν τα Επτάνησα και μπήκαν οι Επτανήσοι βουλευτές στη Βουλή. Δεν υπήρχε καμία συνεννόηση στα ιδεώδη και στους λόγους που εκφωνούσαν κτλ. Νομίζω ότι άργησε πολύ να αποδεχτεί ο εθνικός κορμός να το αποδεχτεί τα Επτάνησα. Και κατά συνέπεια όλα αυτά έχουν ίσως παρασύρει και την ιστοριογραφία και το Ρώμα και όλους σε μια αφάνεια, ας το πούμε. Αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Η ιστορία δεν τελειώνει ποτέ, τα αρχεία πάντοτε ανακαλύπτονται και πάντοτε μας αλλάζουν την οπτική, αρκεί να έχουμε μάτια να τα δούμε και να τα διαβάζουμε. Παρακαλώ, κυρία Πελερινού.
Ο κύριος βουλευτής θέλει να απαντήσει, γιατί η τοποθέτηση δεν είναι ιστορική για να απαντήσω εγώ. Επειδή πολλή κουβέντα έχει γίνει για αυτό το συγκεκριμένο ναυάγιο και άκουσα και το χειροκρότημα, θα είμαι υποχρεωμένος λοιπόν να σας αναφέρω, έστω για τους λίγους που είμαστε εδώ, ότι το ναυάγιο δεν το αγαπήσαμε γιατί είναι χώρος πολιτισμού, ότι είναι ένα σημείο πολιτιστικό το οποίο οφείλουμε να το διατηρήσουμε για να το επισκεφτούμε. Εάν διαβάζατε λίγο καλύτερα, την τελευταία απόφαση η οποία πάρθηκε από τη Βουλή είναι ότι το ναυάγιο θα συντηρηθεί και η παραλία θα επεκταθεί με 9 εκατομμύρια περίπου έργο το οποίο θα κάνουμε στην περιοχή, όχι για να το θαυμάζουμε εμείς και οι ξένοι, αλλά γιατί προβλέπεται εισιτήριο και είναι στην απόφαση, με τον νόμο το οποίο περάσαμε στην απόφαση η οποία πάρθηκε από τη Βουλή των Ελλήνων, ότι θα υπάρξει εισιτήριο το οποίο θα μπορεί να αποδίδει στο Δήμο, στην τοπική κοινωνία, τουλάχιστον το 70% του εισιτηρίου. Το υπόλοιπο 30% θα πηγαίνει 15% στο Υπουργείο Οικονομικών και 15% θα πηγαίνει προς τον ΟΦΙΠΕΚΑ. Επομένως, οφείλω να σας πω ότι από το ναυάγιο, για να κάνετε αυτά τα οποία θέλετε και για να μπορείτε να συντηρείτε και το Μουσείο των Επιφανών Ζακυνθίων και όλα τα υπόλοιπα, ο Δήμος της Ζακύνθου θα μπορεί κάθε καλοκαίρι να βγάζει τουλάχιστον 6 με 7 εκατομμύρια ευρώ από αυτή την ιστορία. Το επισκέπτεται 1 εκατομμύριο κόσμος, αφήνει μόνο τα απορρίμματά του και τα σκουπίδια στην περιοχή, για να μην πω τίποτα χειρότερο, με αποτέλεσμα να μην κερδίζουμε εμείς τίποτα από το αξιοθέατο το οποίο είναι δεύτερο στην Ελλάδα σε επισκεψιμότητα, μετά την Ακρόπολη. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι και σταματήστε να το λέτε αυτό το πράγμα, ότι η πολιτεία και εμείς οι πολιτικοί ενδιαφερόμαστε για το ναυάγιο και δεν ενδιαφερόμαστε για τα υπόλοιπα, είναι ένας τρόπος για να μπορούμε να έχουμε έσοδα στο Δήμο, στην τοπική κοινωνία. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν είμαστε τόσο πολύ ευαίσθητοι με το ναυάγιο και απαξιώνουμε τα υπόλοιπα, αλλά το ναυάγιο σαν ένας τόπος που μπορεί να δώσει έσοδα στη Ζάκυνθο, προσπαθούμε να το διατηρήσουμε, γιατί 40 χρόνια καταστρέφεται. Επομένως, αυτός είναι ο λόγος. Και απορώ πραγματικά ότι άνθρωποι σκεπτόμενοι, μορφωμένοι άνθρωποι, δεν μπορούν να το αντιληφθούν αυτό το πράγμα και βάζουν σε σύγκριση το ναυάγιο με τα υπόλοιπα σημεία πολιτισμού στο νησί. Δεν ισχύει αυτό. Δεν δίνουμε 9 εκατομμύρια γιατί θέλουμε να συντηρήσουμε το ναυάγιο και να απαξιώσουμε τη βιβλιοθήκη ή το Μουσείο Σολομού ή τα υπόλοιπα μουσεία. Το κάνουμε γιατί θέλουμε να έχουμε έσοδα προς το νησί από ένα σημείο το οποίο το επισκέπτονται 1 εκατομμύριο επισκέπτες. Το έχω πει πολλές φορές στα τοπικά μέσα ενημέρωσης, το έχω πει στις εφημερίδες, το έχω δηλώσει σε συγκεντρώσεις. Δεν μπορώ άλλο να το κάνω πιο κατανοητό γιατί θέλουμε να διατηρήσουμε το ναυάγιο και ότι δεν το κάνουμε σε σύγκριση με τα υπόλοιπα μνημεία του τόπου και το κάνουμε μόνο και μόνο γιατί θέλουμε αυτό να το διατηρήσουμε για να καταστρέψουμε τα υπόλοιπα. Πιο απλό δεν γίνεται για να το πούμε αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται. Και επειδή ακριβώς μιλάμε ότι δεν ενδιαφερόμαστε, δώσαμε 800.000 ευρώ για μελέτη για το Μεταβυζαντινό Μουσείο, το οποίο ήδη με την έκπτωση πήγε στα 350.000 η μελέτη. Ήδη το Διοικητικό Συμβούλιο και η υπηρεσία του Μουσείου φεύγει και πηγαίνει στην παλιά στρατολογία για να ξεκινήσει η ανακαίνιση του Μουσείου, είναι που δεν ενδιαφερόμαστε. 11,5 εκατομμύρια με την έκπτωση, 14 ήταν τα αρχικά, ήταν το Καστρομονάστηριο στα Στροφάδια. Είναι 1.100.000 η ανάδειξη των μνημείων του Κάστρου. Είναι τώρα οι μελέτες έτοιμες για την ανάδειξη του περιπάτου μέσα στο χώρο του Κάστρου. Δώσαμε γύρω στο 1 εκατομμύριο για τα περιμετρικά για να μπορέσουμε να καθαρίσουμε το δάσος που βρίσκεται γύρω από την περιοχή. Και πολλά άλλα τα οποία αυτή τη στιγμή δεν τα έχω υπήρδητε αποθήκες οι οποίες αναδειχθήκαν και μπορεί να είναι και χώρος μουσείου. Όλα αυτά τα πράγματα. Τι είναι αυτά που λέτε, δεν το καταλαβαίνω. Τι είναι αυτά που λέτε. Κάποια στιγμή καλό είναι να σταματήσουμε και να τα βάλουμε τα πράγματα εκεί που πρέπει. Και όχι να λέμε ο καθένας ό,τι θέλει. Δεν το αντιλαμβάνομαι. Ειδικά για τον πολιτισμό, η συγκεκριμένη υπουργός, η κυρία Μενδώνη, έχει δώσει στη Ζάκυνθο γύρω στα 17 εκατομμύρια ευρώ μαζί με το Καστρομονάστηρο. Και σε μελέτες και έργα τα οποία γίνονται. Και επειδή ακριβώς ήθελα να το πω, κύριε καθηγητά, και για το ζήτημα του Ρώμα,
οφείλω να σας πω ότι στη διάβια ανέβηκε, ασχέτως αν το αποσύραμε και είναι δέσμευση της Υπουργού, της κυρίας Μενδώνη, ότι όταν είσαστε έτοιμοι, εγώ τα χρήματα αυτά θα τα ξαναβάλω. 3.900.000 ευρώ ήταν για την αγορά της οικίας Ρώμα. Αλλά προσέξτε όμως, για τη βιβλιοθήκη και τα κινητά μέρη που βρίσκονται στην οικία. Η συμφωνία με την περιφέρεια την προηγούμενη ήταν να αγοράσει το οικόπεδο και το σπίτι. Δυστυχώς δεν έγινε καμία κίνηση από την πρώην περιφέρεια να φέρει ούτε ορκωτούς εκτιμητές για να δούμε πόσο αξιολογεί το συγκεκριμένο οικόπεδο και το συγκεκριμένο σπίτι. Όμως το Υπουργείο Πολιτισμού και εγώ ως βουλευτής πιέζοντας την Υπουργό βγάλαμε 3.900.000 ευρώ. Και αν η περιφέρεια είχε ολοκληρώσει το έργο το συγκεκριμένο, σήμερα η οικία Ρώμα θα ήταν πλέον μέρος της περιφέρειας. Γιατί αυτή ήταν η συμφωνία. Επομένως, επειδή δεν τα ξέρουμε, για να τα ακούσουμε, για να τα πούμε τελικά μήπως γίνουν πιο κατανοητά αυτά τα πράγματα στην κοινωνία. Έτσι είναι. Εδώ ήταν ένας στάβλος, στην κυριολεξία. Η Δημόσια Ιστορική Βιβλιοθήκη ήταν ένας στάβλος. Από το 2006 αυτή η μεσοτυχία κλεισμένη, γιατί είχε ρογμές από τους σεισμούς του 2006. Και ερχόμαστε εμείς το 2019, μαζί με το Ευθορευτικό Συμβούλιο, τον κύριο Συνετό, και βλέπετε τους χώρους τους συγκεκριμένους, τι μόνοι τους γίνανε. Δεν ενδιαφέρθηκε το Υπουργείο, δεν ενδιαφέρθηκε ο βουλευτής, δεν ενδιαφέρθηκε το Ευθορευτικό Συμβούλιο. Πώς γίνανε όλα αυτά? Ή από την αδιαφορία τη συγκεκριμένη την οποία έχουμε, αδιαφορούμε? Σε καμία περίπτωση. Και βέβαια μας ενδιαφέρουν έργα πολιτισμού, βέβαια μας ενδιαφέρουν όλα αυτά. Συγγνώμη δηλαδή για την όλη ιστορία, αλλά δεν μπορεί να μην δώσουμε απαντήσεις σε κάτι το οποίο συνέχεια οι πολιτικοί του τόπου δεν ενδιαφέρονται. Για δείτε πόσο ενδιαφερόμαστε. Και από εκεί και πέρα θα σας έλεγα, δείτε λιγάκι και την περίπτωση της βιβλιοθήκης που βρίσκεται εκεί πέρα, που έκανα την επικοινωνία με το Ίδρυμα Νιάρχου για τη Ζάκυνθο και μου είπαν ότι δεν θέλουμε καμία σχέση με το νησί, το Ίδρυμα Νιάρχου, γιατί ένα έργο το οποίο αναλάβατε δεν ολοκληρώθηκε και είναι κλειστή τόσα χρόνια εκεί στην περιοχή της Παναγούλας. Λοιπόν, αυτά τα ολίγα και συγγνώμη για την παρέμβαση, αλλά επειδή συνέχεια ακούγονται διάφορα, θα πρέπει κάποια στιγμή να δοθούν και απαντήσεις. Εγώ να σας ακούσω και αν θέλετε να επανέλθω. Είχατε κάνει δράσεις για τη χρηματοδότηση ή δράσεις του μουσείου? Κακώς, αλλά δεν χρηματοδοτήθηκε. Αλλά αν είχαμε μια πολύ καλή συνεργασία, θα μπορούσα να μεταφέρω και εγώ στην Υπουργό να την πιέσω να σας δώσω αυτή τη χρηματοδότηση. Αλλά φαίνεται δεν υπάρχει αυτή η επικοινωνία. Δυστυχώς. Δεν το ξέρω, αυτό ακριβώς λέω. Γιατί εγώ σας λέω κακώς που δεν δόθηκε, αν υπήρχαν δράσεις προς το Υπουργείο και δεν δόθηκαν, πολύ κακώς. Πολύ κακώς. Αλλά θα ενδιαφερθώ για το συγκεκριμένο ζήτημα και να σας πω και 10.000 ευρώ που πήρατε τώρα από την Βουλή των Ελλήνων, ακριβώς έχω ενημερωθεί και βέβαια είπαμε αν γίνεται να σας δώσουν και κάποια άλλα χρήματα από τη Βουλή των Ελλήνων ακριβώς για την συντήρηση. Ναι, αλλά το βάλαμε γενικά όμως, ότι κάνατε ένα λάθος, είπατε και εκεί είναι που ερεθίστηκα, είπατε για το ναυάγιο. Μπερδέψατε το ναυάγιο. Το ναυάγιο όμως είναι για να μπορείτε εσείς να συντηρηθείτε. Γιατί από τα χρήματα του ναυαγίου θα μπορείτε εσείς να παίρνετε μια χρηματοδότηση από το Δήμο, γιατί τα χρήματα είναι πάρα πολλά που θα μπαίνουν στο νησί. Αυτός είναι ο λόγος για το ναυάγιο. Ας γίνει κατανοητό.
ρωτήσει τον κύριο Βλαχόπουλο κάτι άλλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους δύο μιλητές, τον κύριο Βλαχόπουλο, την κυρία Τσουκαλά, όλους εσάς που παραβρεθήκατε. Ο κύριος Συνετός θέλει να πει, να κλείσει την... Θα ήθελα να σας πω το εξής, ότι αυτό το βήμα της βιβλιοθήκης χαρακτηρίζεται διαχρονικά, ιστορικά, αλλά κυρίως και επί των ημερών μας, ως ένας χώρος διαλόγου, επικοινωνίας και προβολής προώθησης του πολιτιστικού έργου του νησιού μας προς τα εμπρός. Και εγώ άκουσα με ιδιαίτερο σεβασμό το διάλογο. Θέλω να σας πω ότι ο καλός ο διάλογος φέρει πάντα αποτελέσματα. Όλα είναι εδώ. Πιστεύω ότι όλοι έχουμε την καλή διάθεση και εγώ χαίρομαι διότι σε κάθε εκδήλωση είναι εδώ ο βουλευτής. Και το λέω γιατί θέλω να είμαι δίκαιος με όλους, όπως είναι εδώ και η κυρία Πιλαρινό. Και θέλω πάντα να είσαστε όλοι εδώ και με το διάλογο θα βρεθούν λύσεις για όλα τα προβλήματα. Θα ήθελα με εξουσιοδότηση ένας καλός πατριώτης με το πι κεφαλαίο να σας ανακοινώσω μια είδηση που νομίζω θα σας κάνει όλους σας να χαρείτε. Ο πρέσβης επιτιμή Χαράλαμπος Μάνασης μου εξουσιοδότησε να σας ανακοινώσω ότι θα προσφέρει στη βιβλιοθήκη ένα έργο του πολύ γνωστού, πολύ σημαντικού ζωγράφου Δημητρίου Πελεκάση, που απεικονίζει την πορεία της Θείας Οικογένειας προς τη Βιθλεέμ σε ένα ζακυνθινό τοπίο. Είναι μια δωρεά σε αναγνώριση του ρόλου και του έργου της βιβλιοθήκης διαχρονικά και όχι επί των ημερών μας μόνο. Επειδή πιστεύουμε ότι μπαίνουμε σε μια εποχή που αυτοί οι χώροι του πολιτισμού θα έχουν ιδιαίτερη οικονομική αξία ακόμα και για τον τουρισμό που πολλές φορές όλοι εμείς κριτικάρουμε με μελανά χρώματα. Ο τουρισμός του μέλλοντος είναι ο τουρισμός στα πολιτιστικά μνημεία. Και ένα από τα πολιτιστικά μνημεία είναι και η βιβλιοθήκη, είναι και το Μουσείο Σολομού, είναι και το Μουσείο Φόσκολου, είναι και το Μουσείο Ξενόπουλου. Είναι όλοι αυτοί οι χώροι που έχουν μια προϊούσα οικονομική αξία. Απλά θα ήθελα να σας πω ότι είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι για τη δωρεά αυτή του κυρίου Χαράλαμπου Μάναση. Θα του στείλουμε και τη σχετική ευχαριστήρια επιστολή. Αυτά είχα να σας πω.